Είμαι ο Μιχάλης Γεωργιάδης, είμαστε στο Go Car και αυτή είναι η νέα BMW M5. Ένα αυτοκίνητο που κανονικά θα έπρεπε να προκαλεί ρίγη ενθουσιασμού στους petrolheads. Κι όμως, για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο, έχει φέρει αρνητικά σχόλια και γκρίνια. Δικαιολογημένοι ή σε δουλειά να βρισκόμαστε? Εσείς κάντε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube και εγώ θα απαντήσω οδηγώντας. Τα πιο πολλά και τα πιο σκληρά σχόλια στα social media έρχονται από αυτούς που δεν την έχουν οδηγήσει και αφορούν ένα κυρίως πράγμα, το βάρος, το οποίο εδώ που τα λέμε έχει φτάσει στους 2,4 τόνους. Σίγουρα δεν είναι το βάρος που περιμένεις για ένα σπόρο αυτοκίνητο. Η plug-in hybrid τεχνολογία ήταν η μόνη λύση για να κρατήσουμε ζωντανό το V8 στην M5. Οπότε τι, θα προτιμούσαμε να είναι ηλεκτρική? Δεν νομίζω. Αυτό εδώ το τέρας των 727 ύπων και 2,4 τόνων, χάρη στο ηλεκτρικό μοτέρ που βρίσκεται μέσα στο 8 αυτόματο Assmann ZF και στην μπαταρία 18,6 κιλοβατόρων, μπορεί να κάνει έως και 69-70 χιλιόμετρα απόσταση με ταχύτητα ως 140 χιλιόμετρα την ώρα, αμιγώς ηλεκτρικά. Γι' αυτό το λόγο στον μεικτό κύκλο WLTP δηλώνει μόλις 1,7 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα κατανάλωση και 39 γραμμάρια εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα ανά χιλιόμετρο. Και τέλος πάντων, το βάρος, όπως και η ηλικία, είναι απλά ένας αριθμός. Ξέρετε, αυτές τις συζητήσεις, πόσο είσαι, μα πόσο φαίνομαι. Λες ένα νούμερο, σου λέει, έλα αλήθεια, δεν φαίνεσαι τόσο. Κι όμως, είναι και αυτή λοιπόν μια τέτοια περίπτωση. Γιατί το θέμα είναι τι κάνεις στο δρόμο, και στο δρόμο σίγουρα δεν φαίνεται ένα τόσο βαρύ αυτοκίνητο. Σε τι όμως αντιστοιχούν όλα αυτά τα κιλά, εκτός από το ηλεκτρικό μοτέρ και την μπαταρία? Αυτή εδώ η M5 έχει για πρώτη φορά τετραδιεύθυνση. Γιατί έχουν μεγαλώσει πολύ διαστάσεις και αυτός είναι ο τρόπος να συνεχίσει να είναι όσο γίνεται πιο ευέλικτη. Το μήκος έχει αυξηθεί κατά 13 εκατοστά σε σχέση με την προηγούμενη γενιά. Τα φουσκωμένα φτερά προσθέτουν στο αμάξωμα μιας απλής πεντάρας 7,5 εκατοστά πλάτους στο εμπρός μέρος και 4,8 στο πίσω, προκειμένου να καλυφθούν τα φαρδίτερα με τα τρόχια. Οι αναλογίες της βγάζουν περισσότερο δυναμισμό παρά φινέτσα. Το σχήμα της, ένας συνδυασμός από σκληρές, κοφτερές επιφάνειες, μοιάζει περισσότερο σμιλεμένο με σφυρί και καλέμι παρά αποτέλεσμα καλλιτεχνικής δουλειάς στο σχεδιαστήριο ή έστω επιστημονικής σε κάποιο προηγμένο σχεδιαστικό software. Τα adaptive LED φώτα, τα φωτιζόμενα νεφρά, τα logo στην τρίτη κολόνα, η μικρή ανθρακονημάτινη αεροτομή και κυρίως το μεγάλο diffuser και οι 4 εκατοστάρες εξατμίσεις υπογράφουν την ταυτότητα M5. Η θέση οδήγησης, χαμηλή, σχεδόν στο κέντρο του αυτοκινήτου, με αυτό το τέλειο bucket, άνετο και ταυτόχρονα με φοβερή στήριξη, σε κάνει να νιώθεις όλο αυτό το τεράστιο αυτοκίνητο τυλιγμένο γύρω σου και εν τέλει σου δίνει την εντύπωση πιο μαζεμένων διαστάσεων και μεγαλύτερης ευελιξίας. Μιλώντας για την καμπίνα, προφανώς έχει μια υπέροχη αίσθηση πολυτέλειας. Οι επενδύσεις στα καθίσματα και στις πόρτες σου δίνουν αυτή την αίσθηση του ακριβού. Οι λεπτομέρειες ανθρακονήματος στο ταμπλό επίσης, αλλά είμαι φαν των αναλογικών οργάνων. Αυτή εδώ η full ψηφιακή εικόνα με τις δύο οθόνες 12,9 και 14,3 ίντσες ή κάτι τέτοιο για τον πίνακα οργάνων και την κεντρική οθόνη διαχείρισης των υπόλοιπων συστημάτων είναι λίγο too much για μένα. Από καταβολής της 41 χρόνια πριν, η M5 φτιάχτηκε για ένα κοινό που ήθελε να έχει μια πολυτελή λιμουζίνα για καθημερινή χρήση, ένα
γρήγορο ταξιδιάρικο αυτοκίνητο και είναι εργαλείο για την πίστα κάτω από την ίδια οροφή. Αυτόν τον τριπλό ρόλο πάντως η νέα M5 τον υποστηρίζει καλύτερα από κάθε άλλη μάλλον μέσα από τα τόσα πολλά διαφορετικά προγράμματα οδήγησης και όλες τις δυνατότητες παραμετροποίησης για το τιμόνι, τον κινητήρα, την ανάρτηση, το κυβότιο, την τετρακίνηση. Για τις περισσότερες παραμέτρους έχεις ένα εύρος 3 επιλογών, από Comfort μέχρι Sport Plus. Για τη μετάδοση X-Drive, την επιλογή Sport Plus ή την πισωκίνητη ρύθμιση. Για τον ήχο M, την επιλογή On ή Off. Και για τη λειτουργία του υβριδικού συστήματος, ξεχωριστές ρυθμίσεις τόσο για το επίπεδο ανάκτησης, όσο και για την παροχή ισχύως, με δυνατότητα πλήρως ηλεκτρικής λειτουργίας ή φόρτισης της μπαταρίας καθοδόν από τον V8. Στη βασική ρύθμιση Comfort, αυτή στην οποία παίρνει μπρος όταν μπαίνεις μέσα και πατάς το κόκκινο κουμπί. Υβριδικό drivetrain, Sasman, αυτόματο ή χειροκίνητο από τα paddles, δεν κάνει διαφορά. Μαλακή ρύθμιση της ανάρτησης, ελαφρύ τιμόνι. Είναι μια πραγματική λιμουζίνα. Έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά στη ρύθμιση της ανάρτησης σε ό,τι έχει να κάνει με την άνεση. Στην έκταση κυρίως ο τροχός πέφτει σε λακκούβες χωρίς το θόρυβο και την ξερή αίσθηση που έχουν τα περισσότερα βαριά σημερινά αυτοκίνητα, plug-in και ηλεκτρικά. Η πραγματική M, ωστόσο, βρίσκεται σε αυτά τα δύο κόκκινα πλήκτρα στο τιμόνι που φτάνεις με τους αντίχειρες. Εδώ μπορείς να αποθηκεύσεις το αγαπημένο σου setup. Είναι shortcut και να το βρίσκεις με ένα πάτημα ή μάλλον με δύο, γιατί θέλει επιβεβαίωση. Δεξιά έχω βάλει τετρακίνητη ρύθμιση για το X-Drive και όλα τα άλλα, ό,τι έχει να κάνει με το σύστημα κίνησης, το τιμόνι, την ανάρτηση, στο Sport Plus. Ας είναι και plug-in, ας είναι και 2,4 τόνους. Φτάνει που έχεις εκεί μπροστά αυτό το V8 με αυτόν τον ήχο. Είναι λίγο ενισχυμένος τεχνητά, αλλά μην γελιόμαστε. Είναι ένας V8 που στροφάρει στις 7.200. Σε συνδυασμό με το ηλεκτρικό μοτέρ βγάζει 727 άλογα και 1000 νιουτόμετρα ροπή. Έχει φοβερή ευστροφία, φοβερή απόκριση. Νέες crossbank, πολλαπλές εξαγωγής, Valtronic, βύθισμα βαλβίδων, Variocam, μεταβλητός χρονισμός, αυτά τα υπέροχα μηχανολογικά πράγματα για τα οποία μας αρέσει να μιλάμε. Εδώ φυσικά το ηλεκτρικό μοτέρ βοηθάει την απόκριση συνέχεια, όπου και να αγγίξεις τον γκάζ είναι γεμάτο. Η όθηση είναι απίστευτη και βάζει στο μυαλό σου και το μέγεθος του αυτοκινήτου. Κάνει 0-100 σε 3,5. Και 0-200 10,9. Αλλά το θέμα δεν είναι αποστάση μόνο. Το θέμα είναι κινήσει τι κάνει. Εκεί είναι τέρας. Κοιτάξτε αυτό. Καταπίνει το δρόμο. Συγκλονιστικό. Εννοείται ότι χρειάζεται τετρακίνηση για να πας όσο γρήγορα μπορεί αυτό το μοτέρ. Η ανάρτηση, διπλά ψαλίδια εμπρός, πολλαπλή 5 σύνδεσμοι πίσω. Όλα τα εξαρτήματα της ανάρτησης και οι πλήμνες είναι ειδικά σχεδιασμένα για την M5. BMW λέει ότι έχουν δώσει πολύ κάστερ εμπρός και μεγάλη γωνία βασιλικού πύρου για να κάνουν το εμπρός μέρος να δαγκώνει στην είσοδο. Και πράγματι έχουν φτιάξει ένα αυτοκίνητο με πολύ καλό μπροστινό. Μπορείς να το εμπιστευτείς. Το τιμόνι δεν είναι τεχνητά βαρύ, είναι όσο βαρύ πρέπει και σου μεταφέρει πληροφορία. Είναι άμεσο, κρεμαγέρα μεταβλητού λόγου, όσο στρίβεις τόσο πιο άμεσο γίνεται. Δεν νιώθεις το βάρος. Ρεαλιστικά στο δρόμο δεν νιώθεις το βάρος. Μόνο σε πολύ στενά κομμάτια, τα οποία έτσι και αλλιώς δεν είναι στο ρεπερτόριο μιας M5, και σε κυματοειδείς ανομαλίες της ασφάλτου, σε σημεία για παράδειγμα που ενώνονται δύο διαφορετικά κομμάτια ασφάλτου, εκεί καταλαβαίνεις ότι τα αμορτισέρ, ειδικά όταν περνάς με ταχύτητα, δυσκολεύονται κάπως να ελέγξουν την ταλάντωση των 2,4 τόνων. Αλλιώς από ταχύτητα δεν νιώθεις ποτέ να σε περιορίζει. Τη σιγουριά της τετρακίνησης μπορείς να πιέσεις τον μπροστινό και
να το κάνεις να ελαφρώσει λίγο, είναι και η τετραδιεύθυνση, αυτή η μια μισή μοίρα που στρίβουν η πίσω τροχή, που την κάνει να φαίνεται πιο πρόθυμη να κλείσει προς τη στροφή. Όσο γκάζι έχει. Να κλείσει λοιπόν, όπως έλεγα, προς το εσωτερικό της τροφής. Ώρες μοιάζει σαν ένα υπερφυσικό δεκάρι Lancer Evolution. Και αυτό για ένα αυτοκίνητο αυτής της κατηγορίας μεγέθους μόνο καλό είναι. Τα φρένα, ωραίο πεντάλ, γραμμικό, μπορείς να ρυθμίσεις το επίπεδο ανάκτησης της ενέργειας. Δεν το ενοχλεί καθόλου, δεν χαλάει τίποτα από τη γραμμικότητα του φρένου. Πρόσθετα, βοηθάει την αντοχή των δίσκων, γιατί έχεις επιβράδυνση από την ανάκτηση. 410 mm εμπρός, 398 πίσω, ξαπίστωνες να κάνεις μπροστά. Σημαδεύει ωραία στην είσοδο. Τετρακίνηση, πολύ δύσκολος συμπλέκτης, ηλεκτρονικά ελεγχόμενος για κεντρικό, ενεργό μπλοκέ πίσω φυσικά, M-Drive. Έχει φοβερό κράτημα. Δίνει πολύ και νωρίς πίσω, για να πας πιο γρήγορα και για να είσαι πιο χαρούμενος. Αλλά κάθεται πάνω στους πίσω τροχούς και εκτοξεύεται. Μόνο έτσι μπορεί να πιάσει το ρυθμό της. Στην πισωκίνητη ρύθμιση είναι δράκος. Είναι πραγματικός δράκος. Στα αργά κάνεις την πλάκα σου, αλλά στα γρήγορα είναι αδύνατο να πας εκεί που μπορεί να πάει το αυτοκίνητο. Θέλει ακόμη περισσότερο χώρο και κυρίως θέλει το διπλάσιο μυαλό, τη διπλάσια προσοχή, τη διπλάσια ικανότητα. Κρεμαγέρα μεταβλητού λόγου και η τετραδιεύθυνση κάνουν καμιά φορά λίγο περίεργη τη διόρθωση με ανάποδο εκεί που περιμένεις ότι η γωνία σου είναι αρκετή, χρειάζεται κι άλλο, δίνεις λίγο παραπάνω και τελικά είναι πολύ παραπάνω. Αλλάζει δηλαδή ο λόγος της γωνίας του τιμονιού με το άνοιγμα της ουράς. Θέλει λίγο συνήθεια. Δεν το ξέρει τίποτα να γυρίζει με τέταρτη. Απίστευτο. Στα αργά είναι παιχνίδι. Στα γρήγορα όμως το πράγμα σοβαρεύει άσχημα. Καπνίζει, χαμός. Πολλά μπορούν να υποθούν για την M5. Κάποια από αυτά είναι μετρήσιμα και αδιαπραγμάτευτα, όπως το επιπλέον βάρος, η οριακά χειρότερη αναλογία κιλών ανά ύπο και ο χρόνος της επιτάχυνσης 0%. Και άλλα είναι υποκειμενικά και αυθαίρετα, όπως το αποτέλεσμα οποιασδήποτε σύγκρισης με τις προηγούμενες γενιές. Το σίγουρο είναι ότι πρόκειται για ένα πληθωρικό αυτοκίνητο που απολαμβάνεις να οδηγείς και εκτιμάς περισσότερο όσο περνάς χρόνο μαζί του. Και πρέπει να αναγνωρίσουμε στην BMW ότι έφτιαξε την καλύτερη M5 που θα μπορούσε να έχει φτιάξει στη σημερινή εποχή.